Να σου πω, ρε, ξέρεις τίποτα για τον Μάρκο, ξέρεις που ήρθε τώρα στο σχολείο καινούριος? Φυσικά. Εγώ όλα τα ξέρω. Λοιπόν, άκου εδώ τι έχει γίνει. Ο Μάρκος λοιπόν ήταν από. Ζούσε εκεί πέρα σε ένα χωριό στην Πελοπόννησο, ωραία. Ναι. Λοιπόν, η μάνα του είχε ένα νυχάδικο εκεί. Ξέρεις, ξέρω. Εκεί πέρα τη βοηθούσε από και που, έκανε και εκεί καμιά δουλειά και εκείνος. Ο πατέρας του τώρα είναι κάτι βοηθός, κάτι δεν έχω καταλάβει ακριβώς, ενός πολιτικού που τώρα έχει εκλεχθεί, μωρέ. Ναι. Και τέλος πάντων, ο πατέρας δεν συμφωνούσε εκεί πέρα να δουλεύει ο Μάρκος. Αλλά και τι να κάνει, ήθελε και αυτός να βγάλει κανένα χαρτζηλίκι. Τέλος πάντων, οι γονείς του τσακωνόντουσαν συνέχεια για αυτό το πράγμα, για το να δουλεύει, να μην δουλεύει, να δουλεύει, να μην δουλεύει, ό,τι να είναι εκεί πέρα. Τέλος δεν πάει καλά, αλλά. Περίπου πριν έρθει, ήταν οι εκλογές μου και βγήκε αυτός ο βουλευτής. Αυτός ο βουλευτής είναι βοηθός που τον βοηθάει ο πατέρας του Μάρκου. Ναι, για πες. Και εκεί πέρα, ξέρω εγώ, ο πατέρας του ήθελε να φύγει για να έρθει στην Αθήνα. Ήρθε λοιπόν στην Αθήνα και είπε και στο Μάρκο να έρθει. Μα δεν συμφωνούσε. Ο Μάρκος δεν πολύ ήθελε. Ναι. Αλλά τελικά ήρθε εδώ πέρα. Ωραία. Για πες. Πάμε. Και που λες, ο Μάρκος τελικά ήρθε βασικά στην Αθήνα και ξέρεις, ήταν ένα καινούργιο περιβάλλον για εκείνον. Ήρθε στο δικό μας το σχολείο αρχικά, που δεν είχε ξανά, ήταν νέο. Έχει και καινούργιο σπίτι, τα πάντα δηλαδή είναι καινούργια με άλλα λόγια. Και Γνώρισε εδώ πέρα με το παιδί, γιατί αυτά δεν τα πολύ θυμάμαι, δεν τα πολύ καλά θυμάμαι έτσι. Ήταν δηλαδή ότι Κοίτα. δεν ήταν μόνος του. Όχι καλό, όταν ήρθε εδώ πέρα, γνώρισε μία, την Ασημίνα. Τι ξέρεις την Ασημίνα? Ναι! Την Ασημίνα. Και αυτή τελικά του πρότεινε να πάει σε ένα πάρτι. Τώρα για τα γενέθλιά της ήταν ένα πάρτι γενικά, δεν ξέρω. Ό,τι μας κάλεσε. Ναι, ισχύει, ντροπή της. Και εκεί πέρα ήταν νομίζω ο Μπιλ, να ήταν και ο Κάι και ο Μάνος ήταν. Έτσι. Συγκεκριμένη παρέα. Ναι, ξεκάθαρα, όλη παρέα. Και τέλος πάντων τους γνώρισε και ο Μάρκος και άρχισε να κάνουν παρέα. Και εκεί που λες, πέρναγαν όλοι πάρα πολύ ωραία. Ο Μάρκος είχε κατανθουσιαστεί επειδή δεν είχε ξανακάνει και παρέα με queer άτομα. Και ο Κάι και ο Μάνος είναι πολύ καλά παιδιά. Ναι, όντως είναι πολύ καλά άτομα. Και γενικά του άρεσε πολύ, ρε παιδί μου. Πέρναγε ωραία. Και τελικά πέρναγε λίγο η ώρα, πέρναγε. Και εκεί του την έπεσε και ο Μάνος, μα και ο Κάι. Τώρα με τον Κάι πρόκοψε κι αυτό. Και συγγνώμη, δηλαδή, εσύ δεν το ξέρεις αυτό τόσο καιρό? Όχι. Ντροπή δηλαδή, όλο το σχολείο το έχει μάθει. Δεν τα άκουσα. Έμεινα λίγο απ' έξω. Ναι, τέλος πάντων. Μετά ο Μάρκος άρχισε λίγο να προβληματίζεται, ρε παιδί μου. Ξέρεις, δεν του την είχαν πέσει ποτέ διαγόρια. Και ήταν, ρε παιδί μου, λίγο. Πώς να το πω. Πρωτόγνωρο για εκείνον. Ήτανε κάπως. Πάμε να κάτσουμε. Και ήταν γενικά λίγο πρωτόγνωρο. Γι' αυτό το λόγο προβληματιζόταν, το σκεφτόταν. Μήπως και εκείνος, ρε παιδί μου, είναι straight, μήπως δεν είναι straight, μήπως το ρίχνει τα αγόρια, μήπως δεν το ρίχνει τα αγόρια. Γενικά όλο αυτό το πράγμα. Και τέλος πάντων γι' αυτό άρχισε να μιλάει με μια φίλη του, πολύ κοντινή φίλη. Δεν ξέρουμε αυτήν. Δεν ξέρω να σου πω πώς τη λένε. Κάπως πολύ κοντινή. Από το χωριό ξέρω τι είναι. Από το χωριό είναι. Και άρχισε να της λέει και αυτήν τις πράγματα. Το ψάξε και στο διαδίκτυο, γιατί ξέρεις, πάντα στο Google θα τα ψάξεις όλα. Και το είπε ακόμα και στην καθηγήτρια. Είναι αυτή που μας κάνει αγγλικά σήμερα εδώ. Σε αυτήν. Καλή είναι αυτή, έλα. Ναι. Και η φίλη του ήδη το είχε προτείνει κιόλας. Για να πειραματιστεί, ρε παιδάκι μου. Ναι. Μήπως έβγαινε και με καμία κοπέλα. Και βγήκε με κοπέλα. Βέβαια δεν ξέρω ποια είναι η κοπέλα. Λέει κάτι να μου πάει από κοντά. Και δεν πήγε και πολύ καλά. Και όπου λες, ξέρω εγώ, ο Μάρκος είπε στον πατέρα του για αυτούς τους μάνες που θέλει να πάει. Ναι, αυτούς τους βλάκες εκεί πέρα, δεν ξέρω τι σκατά είναι. Και τέλος πάντων, ο πατέρας του δεν τον άφησε, εννοείται. Φυσιολογικό. Καλά, ναι, και τσακωθήκανε. Και μετά ο πατέρας του πήρε τη μάνα του τηλέφωνο και τσακωθήκανε για αυτό το θέμα. Και είπε αυτός ότι και καλά τον έχει κάνει σαν τα μούτρα της, με τους βλάκες που ακούει. Καλά, ναι, και τέλος πάντων μετά από κάτι μέρες ο πατέρας του γνώρισε τους φίλους του Μάρκου, αυτούς εκεί τέλος πάντων, και δεν του άρεσαν και πολύ.
Και μετά τον ανάγκασε να κάνει παρέα με τα περίφημα παιδιά του κόμματος. Τα παιδιά του κόμματος, εντάξει. Ναι, εντάξει, ο Μάρκος θα πάει καλά μόνο με την Αριάδνη, οι άλλοι δύο δεν. Ναι. Και τέλος πάντων αυτή τον βοήθησε να πάει κρυφά στη συναυλία αυτόν τον. Οπότε πήγε τελικά στην συναυλία. Ναι, καλέ, πήγε σου λέω, δεν τα άμαθες, πω. Και το κορυφαίο κουτσομπολιό τώρα που ακούγεται στο σχολείο. Ο Μάνος το έκανε ερωτική εξομολόγηση στη συναυλία. Τι λες τώρα. Ναι, και ο Μάρκος δεν ήξερε τι να του πει και αυτό ναι. Δηλαδή. Και που λες. Ωραία. Πες. Ο Μάρκος, μετά την συναυλία, άρχισε να μιλάει έτσι με το Μάνο από μηνύματα και από όλα αυτά. Ναι. Κάναμε εμείς λοιπόν να βγούνε και τέλος πάντων βγήκανε, αλλά κάτι δεν πήγε καλά εκεί πέρα. Η Αριάδνη, αυτή η κοπέλα, τέτοια. Ναι, ξέρω. Λοιπόν, βγήκανε λοιπόν και τους έκατσε και αυτή η μπάστακας εκεί πέρα. Ναι, κατάλαβα. Ο Μάνος θα δει στην κράνα, γιατί δεν την πολύ συμπάθησε τώρα την Αριάδνη. Ναι, λογικό αυτό που Και δεν είναι και πολύ συμπαθής. Τέλος πάντων. Και μετά λοιπόν τσακωθήκαν από μηνύματα ότι έχει καλά η Αριάδνη και το ένα η Αριάδνη. Ναι, για πες. Τέλος πάντων. Και βγήκανε σε μια ώρα της παρέας και τα λοιπά. Είπανε έτσι να βγούνε, δεν θέλουν να δώσουν και δικαιώματα. Και βγήκανε λοιπόν. Πέρα στο τραπέζι λοιπόν πέφτουν όμως πολλές πόντες. Ότι άλλο ένα και το άλλο και το άλλο. Ναι, για πες. Τέλος πάντων μετά μιλήσανε, το ψιλοβρήκανε, είπαμε ότι είναι φίλοι. Ναι. Καλά θα δούμε αυτό. Καλά λέμε τώρα. Έτσι είπανε. Ναι. Και μετά έγινε αυτό που δεν βγήκανε. Δηλαδή, βρήκε μια ωραία πρωί λοιπόν ο πατέρας του Μάρκου, το κινητό του Μάρκου και τα μηνύματα που είχε ανταλλάξει με το Μάρκο. Κατάλαβα. Έγινε πραγματικά χαμός. Και τελικά τι έγινε μετά. Έχω ακούσει πάρα πολλά σχετικά